Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλημέρα, καλησπέρα σας. Είστε καλά? Καλησπέρα σας κύριε Μαδρίκη, τι κάνετε? Καλά είστε, είστε καλά? Έλα, Άγγελε. Έλα μπροστά, κάτσε. Άγγελ, κάτσε. Έλα. Έχουμε τη χαρά και τιμή να βρίσκεται ο Σύλλογος Ιεροσαλών της Ιεράς Μητροπόλεως, Σύμβουλος Στανίτσας, για να μας δώσει το πρώτο έναρξμα για τη μεγάλη εβδομάδα την οποία από αύριο αρχίζουμε να βαδίζουμε. Οι δρομείς, όταν φτάνουν στην τελική τους ευθεία, ανασυγκροτούν όλες τις δυνάμεις για να έχουν το αίσιο και το φούμενο αποτέλεσμα. Ο Κύριος, λένε, όταν βρίσκεται στο τέλος της ζωής του, ψάχνει το ωραιότερο άσμα. Έτσι και οι υμνογράφοι της Εκκλησίας μας, σε αυτή την τελική ευθεία, σε αυτό το ωραίο δρόμο, που είναι χαρμολύπη, διότι έχει χαρά και λύπη με την Ανάσταση την οποία βιούμε, έτσι και οι υμνογράφοι μας συνέδεσαν ό,τι ωραιότερο, ό,τι ποιητικότερο, ό,τι πνευματικότερο για την ωφέλειά μας. Απάντησμα λοιπόν αυτόν τον ύμνο της Μεγάλης Εβδομάδας θα έχουμε την μεγάλη χαρά και τιμή να απολαύσουμε, να ακούσουμε και να υποδομηθούμε και να πάρουμε τις σχετικές μας αποφάσεις για να βαδίσουμε αυτόν τον ωραίο δρόμο που Γολγοθά καταλήγει στην χαρά της Ανάστασης και της. Σας ευχαριστούμε εκ των προτέρων για τη χαρά και την τιμή μας κάνετε και παρακαλούμε τον Πρόεδρο που να λάβει το πρόγραμμα. Καλησπέρα σας. Η Ιερά Μητρόπολης Δημοτικού, Ορεστιάδος και Σουφλίου, ο Σύλλογος Ιεροψαλτών Θρασίμωνος Στανίτσας της Μητροπόλεως μας και ο Ιερός Ναός Κιμήσεως Θεοτόκου και Ιησούς Ορεστιάδος, εν ώψη της εορτής του Πάσχα, διοργανώνουν απόψε τη μουσική εκδήλωση «Απανθίσματα Βυζαντινών ύμνων της Μεγάλης Εβδομάδος» με τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Κυρίου Δαμασκηνού. Πριν από 40 ημέρες, η Εκκλησία μας καλούσε στο στάδιο των αρετών, λέγοντας «Η βολόμενη Αθηνήσια προσέλθετε και τώρα, ως αθλητές των καλών αγώνων, βρισκόμαστε στην τελική ευθεία, μπροστά στη θύρα της Μεγάλης Εβδομάδος. Ονομάζεται δε Μεγάλη Εβδομάδα, όχι γιατί έχει περισσότερες μέρες ή περισσότερες ώρες, αλλά επειδή μεγάλα ημί καίγονεν αυτοί παρά από δεσπότου κατορθώματα, όπως λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, διότι σε αυτή την εβδομάδα η μακροχρόνια τυραννική βασιλεία του Διαβόλου καταργήθηκε. Ο θάνατος νεκρώθηκε. Ο
Ο ισχυρός μέχρι τότε διάβολος δέθηκε χειροπόδαρα. Τα όπλα του και τα σκέλη του αρπάχτηκαν. Η αμαρτία, συνεχίζει ο Ιερός Πατήρ, ανηρέθηκε. Η κατάρα έπαυσε. Ο παράδεισος άνοιξε. Άγγελοι και άνθρωποι συνενώθηκαν. Ο ουρανός και η γη ειρηνοποιήθηκαν. Δια τούτο μεγάλη καλείται εβδομάδα. Ο ποιητικός θάλαμος των υμνογράφων της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας συνέθεσε ό,τι ωραιότερο, ό,τι εκφραστικότερο και υψηλότερο από λογοτεχνικής και θεολογικής πλευράς έχει να παρουσιάσει παγκοσμίως ο ανθρώπινος νους. Η Ορθόδοξη υμνολογία από τη μια μεριά και η Βυζαντινή μουσική από την άλλη γίνονται οι δύο χερουβικές θερούγες με τις οποίες ο Χριστός Χριστιανός εγγύζει τον ανέγγιστο χρόνο της αγάπης του Θεού. Κάθε μέρα της Μεγάλης Εβδομάδας είναι ένα σκαλοπάτι που ανεβαίνουμε βήμα-βήμα προς την κορυφή του αιματοβαμμένου Γολγοθά και στηριζόμενοι στο μαντοδύναμο σταυρό του Κυρίου μας ατενίζουμε το άπειρο μεγαλείο και τη δόξα του Αναστάντος Χριστού. Στην πορεία αυτή η καρδιά μας γίνεται ναός και ο νους μας θρόνος του Θεού. Ετεροχρονισμένα θα λέγαμε κάθε βράδυ της Εκκλησίας μας τη Μεγάλη Εβδομάδα ψάλεται ο όρθρος της επόμενης ημέρας. Ορίστηκε δε αυτή η αλλαγή της τάξης από την Εκκλησία μας για να μπορούν οι πιστοί απερίσπαστα μετά τις πρωινές τους εργασίες να προσέρχονται στις καταληκτικές αυτές ακολουθίες. Η αθρώα προσέλευση των πιστών δικαίωσε περίτρανα την πράξη αυτή της Εκκλησίας. Σήμερα, ο Σύλλογος Ιεροψαλμών της Ιεράς Μητροπόλεως Δημοτικού Ορεστιάδος και Σοφρίου Θρασίμουλος Στανίσας και τη Βυζαντινή του χοροδία θα μας παρουσιάσει μουσικά απανθίσματα από την Ορθόδοξη υμνολογία της Μεγάλης Εβδομάδος, βοηθώντας έτσι να γνωρίσουμε τον πλούτο αυτό, διότι όσο κανείς τον γνωρίζει, τόσο τον θαυμάζει, και όσο τον θαυμάζει, τόσο τον αξιοποιεί, και όσο τον αξιοποιεί, τόσο και εφραίνεται πνευματικά. Εκνικτός ορθρίζει το πνεύμα μου προς ο Θεός, διότι φως τα προστάγματά σου επί της γης. Έτσι ανοίγει η πόρτα της Μεγάλης Εβδομάδος, διότι η ψυχή του πιστού, λαχταρώντας τη συνάντηση και τη συνομιλία της με τον Θεό δια της προσευχής, ξυπνά πρωί, πολύ πρωί, πριν καλά ξημερώσει, για να ειρηνήσει, να δοξολογήσει και να ευχαριστήσει τον Δημιουργό Θεό. Να στείλει με τις πρώτες ακτίνες του ανατέλλοντος ηλίου τα πρώτα λόγια της λογικής λατρείας της. Δεμένα άνοιχτα τα τρία τροπάρια που θα ακούσουμε προς αυτήν την προσμορή. Έρχεται ο νυμφίος Χριστός μεσάνυχτα. Ποια ώρα όμως δεν γνωρίζουμε. Γι' αυτό οι πιστοί, ως ευγνώμονοι Παρθένοι, πρέπει να έχουμε πάντοτε την καρδιά μας και το νου μας έτοιμο. Τις λαμπάδες των αρετών πάντα αναμένες για την υποδοχή του μεγάλου νυμφίου. Μείωσο μωρέ Παρθένη, αμελούμε και αναβάλουμε τον δια των αρετών ευπρεπισμό και στολισμό της ψυχής μας. Τούτο ακριβώς το μήνυμα διαπρίσει η Εκκλησία κηρύττει για τα τροπάρια που θα ακούσουμε. Εκνικτός ορθρίζει το πνεύμα μου προς ο Θεός σε ήχο πλάγιον του Τετάρτου. Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυχτός σε ήχο πλάγιον του Τετάρτου. Τον νυμφώνα σου βλέπω, σωτήρ μου και κοσμημένο, σε ήχο τρίτου. Oh
εκούσιον πάθος. Όχι μόνο τότε, αλλά και τώρα, καλεί όλους τους μαθητές του ανά τους αιώνες. Ένα έγκαστο χωριστά να γίνουν συνοδοιπόροι, σηκώνοντας ο καθένας των σταυρών, ανεβαίνοντας ο καθένας των Γολγοθά, συσταυρούμενοι μαζί του, σταυρώνοντας δηλαδή τα πάθη μας και τις αμαρτωλές ειδονές του βίου μας, στις οποίες είμαστε κολλημένοι και εξαρτημένοι. Το θέλει αυτό, διότι οι συσταυρούμενοι θα συναντηθούν και θα συναπολαύσουν την δόξα της Αναστάσεως, όπως το υποσχέθηκε ο ίδιος. Θα ακούσουμε το πάσα πνοή ένας άλλο τον Κύριο, ενίκαια αυτόν πάντες οι άγγελοι αυτού, και το πρώτο ιδιόμενο των έρων, ερχόμενος ο Κύριος προς το εκούσιον πάθος, σε οίκο πρώτου του όρθου της Μεγάλης Δευτέρας.
Οι κανόνες είναι ένα σύνολο προπαλίων όπου στις 9 ώρες που τους απαρτίζουν παρουσιάζεται με λεπτό αλλά περιεκτικό τρόπο η ζωή του εορτάζοντος Αγίου ή το ιστορικό γεγονός κάποιας γιορτής. Την Μεγάλη Τρίτη ψάλλεται κανόνας με 2 ώρες μόνο, την 8η και την 9η. Στον ηρμό της 8ης οδής εξαίρεται η πίστη και η σταθερότητα των 3 πέδων, τις απειλές και τα κερεύματα του τυραννικού και ασεβή βασιλέα της Βαβυλώνος. Και στα άλλα μας προτρέπει ο υμνογράφος να διώξουμε από πάνω μας την αθυμία και την πυγοφωνία. Προτρέπει να αξιοποιήσουμε φιλότιμα τα τάλαντα που στον καθένα χάρισε ο Θεός. Σε ήχο δεύτερο θα ακούσουμε τον κανόνα των δόγματι το τυραννικό και όσοι οι 3 πέδες και σε ήχο τέταρτο το δοξαστικό του κρύψαντος το τάλαντο. Oh,
και οι μεθοδίες των αρχόντων του Ισραήλ, προκειμένου να συλλάβουν τον αναμάρτητο Κύριο, τον ευεργέτη και φιλάνθρωπο, για να τον θανατώσουν, διότι τους ήταν εμπόδιο στα πονηρά και παράνομα σχέδιά τους. Σε οίκο πλάγιο του Τετάρτου θα ακούσουμε τα αντίφωνα. Άρχοντες λαός συνήκτησαν κατά του Κυρίου, λόγων παράνομων κατέθετο καθεμού, θα σε στήσεις ημών καθαρά στο Χριστό παραστήσομεν. Στο 15ο αντίφωνο της Μεγάλης Πέμπτης, κορυφώνεται το όλο δράμα της θεϊκής αγάπης, της μακροθυμίας και της αγαθότητας του Κυρίου. Τρίγη συγκινήσεως κυριεύουν την ψυχή του κάθε πιστού στο άκουσμα. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου ο Ελλήνας η τύχη κρεμά σας. Και δάκρυα γεμίζουν τα μάτια στο συγχρονιστικό θέαμα του εσταυρωμένου λυτρωτή μας, που με ανοιχτή την αγκάλη του καλεί όλο τον κόσμο και τον καθένα χωριστά να τρέξει κάτω από τον σταυρό του και με τις καταματωμένες παλάμες του να σβήσει το χειρόγραφο των πολλών μας αμαρτιών. Θα ακούσουμε το σήμερα κρεμάται επί ξύλου σε μονοδία από τον ιεροψάτη του Ιερού Ναού Κινήσεως Θεοτόκου Αρεστιάδος, Κύριον Κυπουρό Θωμά, και στη συνέχεια από την ποροδία μας σε οίκο πλάγιο του Δευτέρου. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο Ελλήνας η τύχη κρεμά σας. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο Ελλήνας η τύχη κρεμά σας. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο Ελλήνας η τύχη κρεμά σας. Στέκατον εξ αγαθών περιποιήθετε, ο των αγγέλων βασιλεύς, σε μήκον πύρα περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών εντεχθέντες, κράτησμα κρατένε εξ αυτών,
της Παρθένου, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, δείξον ημί και την εγκοξόν σου Ανάσταση. Στέλνε
ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ, άξιον εστί μεγαλύνησε τον ζωοτόπιο, εγενέ πάσε ύμνον την ταφή σου. Είναι το κυρίακο άμμοσμα των ύμνων της ημέρας αυτής. Τα γλυκόικα εγκόμια που με τα παιδικά μας χείλη ψελίζαμε τότε έχουν χαραχθεί βαθύτατα μέσα μας και τώρα φέρνουν αναμνήσεις και βιώματα εις τότε άδολης παιδικής μας καρδιάς. Στο στολισμένο επιτάφιο, πετρεμάμενα χέρια τότε, με δάκρυα στα μάτια, με λουλούδια στα χέρια και συγκίνηση στην καρδιά, εναποθέταμε τα λουλούδια που κόβαμε από το δικό μας κήπο. Ή τα απλά και ταπεινά αγριολούδα του αγρού που τα μαζεύαμε, αλλά ήταν του δικού μας κόπου προσφορά.
είναι το προανάπτωσμα του θριαμβευτικού πεάνα του Αναστάντος Χριστού, ο οποίος ως νικητής του θανάτου και της σκυλευτής του Άδη σκόρπιζε παντού τη χαρά της λύτρωσης. Τα ευλογητάρια τα ακούμε κάθε Κυριακή πρωί στον όρθο. Την Μεγάλη Παρασκευή όμως ψάχνονται μπροστά στον επιτάφιο, αργά, σε ήχο πανηγυρικό και χαρμόσυνο, πλάγιο πρώτο. Ο ουράνιος αγγελικός κόσμος χαίρεται. Ο πεπτωκός και τραυματισμένος από την αμαρτία άνθρωπος θεραπεύεται και ανίσταται. Οι ψυχές που κρατούνταν στα σκοτεινά βασίλεια του Άδη ελευθερώνονται και όλη η κτιστή δημιουργία αναδημιουργείται και σκυρτά στο καινούριο μήνυμα του Αναστάντος Χριστού και αναφωνεί με τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Ανέστη Χριστός και ζωή πολυδεύεται. Ανέστη Χριστός και νεκρός ουδής επί μνήματος. Αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων.
όλα τα μέλη του Συλλόγου Ιεροψαλτών Θρασίβουλος Στανίτσας, τα μέλη της χοροδίας μας, στους χωράρχες μας κύριον Θεοχαρίδη Θεοχάρη, κύριον Παπαμιχαήλ Βασίλειο, στο Εκκλησιαστικό Συμβούλιο του Ιερού Ναού της Κινήσεως Θεοτόκου Κλεισούς, που φιλοξένησε απόψε την εκδήλωσή μας, στους δύο πατέρες ιερείς, τον πατέρα Αθανάσιο και τον πατέρα Αθανάσιο, και σε όλους εσάς που με την παρουσία σας τιμήσατε την εκδήλωσή μας. Ιδιαιτέρως ευχαριστούμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας κύριο Δαμασκηνό για τη συμπαράκταση και τη συνεργασία με τον Σύνοδο μας. Εσταυρώθης διενέ, ή να εμεί πηγάσει στην άφεση, εκεντήχθη στην πλευρά μου, ή να τον νου ζωής αναπλήσεις μου. Της ύλης προσήλωσε, ή να εγώ το βάθη των μαθημάτων σου, το ύψος του κράτους σου πιστούμενος, κράζω σοι ζωολότα Χριστέ. Δόξα και το σταυρό σώτερ, δόξα και το πάθη σου. Καλό και ευλογημένο Πάσχα. Σας ευχαριστούμε. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Πρόεδρε και αξιότιμα μέλη του Ιεροψαλτικού Συλλόγου της Ιεράς Μητροπόλεως μας, αγαπητοί αδελφοί, Σταυρός και Ανάστασης είναι δύο μεγέθη που το ένα πραγματοδοτεί το άλλο. Δεν θα είχε αξία η Ανάσταση αν δεν προηγείται αυτής ο Σταυρός και το ίδιο δεν θα είχε αξία ο Σταυρός αν δεν ακολουθούσε η Ανάσταση. Κάθε χρόνο παίρνουμε τον δρόμο που θα μας οδηγήσει από την Βηθανία στα Ιεροσόλυμα, ακολουθώντας τον Σωτήρα Χριστό. Ευλογημένος ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θα πάρουμε τον δρόμο τον δύσκολο, τον δρόμο στη συνέχεια που θα μας οδηγήσει στο Γολγοθά. Αλλά μετά το Γολγοθά ακολουθεί η Ανάσταση. Το χριστιανικό Πάσχα, η διάβαση των χριστιανών, το πέρασμα των χριστιανών από τη δουλεία της αμαρτίας προς τη γη της Ευαγγελίας.